Μαλάκης με εδώ και σήμερα θα ξεκινήσω YouTube. Θα ξεκινήσω το παλιό μου κανάλι, επιτέλους. Ναι, χαρήκατε πολύ, το ξέρω. Αλλά για αυτό το βίντεο έχω ένα special βίντεο. Τι είναι αυτό? Λοιπόν, θα σας εξηγήσω. Λοιπόν, Λοιπόν, έχω εδώ ένα κινητό που έχω βάλει ένα χρονόμετρο. 0. Ωραία. Και σε 3 λεπτά πρέπει να έχω φάει αυτά εδώ τα τόστ. 3 είναι, να. Έχω βάλει μέσα γαλοπούλα, τυρί και λίγο κετσάπ. Κετσάπ μου τώρα δεν πρέθηκα. Σε 3 λεπτά. Είναι πολύ λίγο, τώρα δεν ξέρω. Πάμε. Λοιπόν. Πατάω τώρα αυτό. Και πάμε. Ένα λεπτό θέλω κοκακόλα. Λοιπόν, έφερα την κοκακόλα μου, εντάξει. Νάτι. Δεν έχω σταματήσει 13 δευτερόλεπτα, είναι, πάμε. Μαλάκα μου χωράει στο λαιμό. Μαλάκης. Τελικά είναι πιο δύσκολο από ό,τι περίμενα. Μαλάκα. Πρέπει να βιάσω το. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι 2 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα. Γαμώ το λάθο. Δείτε τώρα τι θα κάνω. Παιδιά, έχω. Έχασα. Πως γιατί το δείχνω ανάποδα. Λοιπόν, παιδιά, δεν μπορούσα. Αχ, πονάει η κοιλιά μου. Ωραία, μαλάκα. Ακόμα είναι ξεφουσκώσω. Λοιπόν, δεν μπορούσα, δεν τα κατάφερα. Ήθελα δηλαδή να έχω άλλα 3,5 δευτερόλεπτα. Ενώ να είχα βάλει 3,5 δευτερόλεπτα. Δηλαδή για τόσο δεν μπορούσα.
Και μου έμεινε και λίγο καόλα για το τέλος. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και ναι, ξεκινάω πάλι το YouTube. Σας είχα πει όταν το είχα κλείσει για λίγο διάστημα ότι θα το ξεκινήσω σίγουρα. Αλλά μπορεί και όχι, γιατί το άλλο κανάλι... Επειδή το άλλο κανάλι... Μαλάκα, θα ξεράσω. Επειδή το άλλο κινητό έσπασε. Τα τσακίδια. Και τώρα δεν ξέρω πώς να ανεβάσω αυτό το εκεί. Λοιπόν, παιδιά, κάντε ένα like. Εδώ θα το... Λοιπόν, ένα like. Όχι, ξέχασα. Και ένα subscribe. Και ναι, και ξέχασα να σας πω ότι θα κάνω και διάφορα τέτοια βίντεο με φαγητό. Και θα βάζω πάνω, ας πούμε, μπορώ να πάρω πίτσα, μπορώ να πάρω σουβλάκι. Διάφορα τέτοια, αν θέλετε κι εσείς. Λοιπόν, bye.